που μόλις πριν ένα χρόνο είχε ακούσει ο Βικέλλας στην εκδήλωση των Ελλήνων φοιτητών στο Παρίσι. Ο Κουμπερτέν θέλει τους πρώτους σύγχρονους Ολυμπιακούς Αγώνες για την πατρίδα του, για το Παρίσι. Σε 6 χρόνια η γαλλική πρωτεύουσα θα υποδεχθεί τον 20ο αιώνα με την παγκόσμια έκθεση και ο μεγάλος αριθμός των επισκεπτών θα πολλαπλασίαζε την εμβέλεια των αγώνων. Μετά από συζητήσεις με τον Βικέλλα όμως, τα πράγματα εξελίσσονται διαφορετικά. Ο Έλληνας εκπρόσωπος τηλεγραφεί στην Αθήνα, στον Ιωάννη Φωκιανό, τον πρόεδρο του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου, τον ενημερώνει για την προσπάθεια που θα κάνει ώστε η Αθήνα να συμπεριληφθεί στις πόλεις που θα μπορούσαν να φιλοξενήσουν τους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες. Φιλόδοξη πρόταση. Η Ελλάδα είναι ακόμα νέα, μικρή σε μέγεθος, φτωχή σε πόρους και υποδομές. Ωστόσο, στις 19 Ιουνίου 1894, η Αθήνα μπαίνει στον κατάλογο των υποψηφίων πόλεων με την υποστήριξη και του Βικέλλα και του Κουμπερτέν. Το Παρίσι θα διοργάνωνε τους δεύτερους σύγχρονους Ολυμπιακούς Αγώνες το 1900. Τώρα πρέπει να πιστούν και οι σύνεδροι για να δώσουν τους πρώτους αγώνες στην Αθήνα. Πρέσβης της Ελλάδας στο Παρίσι είναι ο Κωνσταντίνος Κριεζής. Τηλεγραφή στην Αθήνα. Θα μπορούσε αλήθεια ο βασιλιάς να εκφράσει τη στήριξή του στο νέο Ολυμπιακό κίνημα? Στις 21 Ιουνίου φτάνει στο Παρίσι το τηλεγράφημα που περίμενε ο Βικέλλας. Ναι, ο βασιλιάς Γεώργιος ο Πρώτος δηλώνει συγκινημένος και στέλνει τις ευχές του για την επανίδρυση των Ολυμπιακών Αγώνων.